9 και 13 λεπτά η ώρα, η συζήτηση του Σαββάτου, και όπως σας είπαμε και νωρίτερα, θα ασχοληθούμε με τα προβλήματα των ιδιοκτητών και οδηγών ταξί. Η κρίση έχει επηρεάσει και το επάγγελμα αυτό. Πριν από λίγο καιρό είχαν εξαγγελθεί και δυναμικά μέτρα. Έχουν πολλά παράπονα με την πολιτεία οι σύνδεσμοι των ιδιοκτητών και οδηγών αστικών ταξί. Λοιπόν, θεωρούμε ότι είμαστε σε μια περίοδο έτσι κάποιας ηρεμίας, γιατί έχουμε συνηθίσει να συζητούμε τα προβλήματα σε κρίση. Άμα έχουμε μέτρα, άμα έχουμε απεργίες, είπαμε να τα κουβεντιάσουμε τώρα που υπάρχει μια ηρεμία λίγο πολύ. Είναι εδώ μαζί μας ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ιδιοκτητών και Οδηγών Αστικών Ταξί Λευκωσίας, ο κ. Παναγιώτης Κιλίλης. Καλώς ήρθατε, κύριε Κιλίλη. Δεν είστε ο μοναδικός σύνδεσμος. Όχι, έτσι. Κάθε επαρχία έχει το σύνδεσμο. Μεγάλος σύνδεσμος. Είμαστε ο μεγαλύτερος. Μάλιστα. Καλέσαμε επίσης τον πρόεδρο της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Συγκοινωνιών και τον ευχαριστούμε που ήρθε από μακριά, τον κύριο Αντώνη Αντωνίου. Καλημέρα από την άλλη άκρη. Καλώς ήρθατε, κύριε Αντωνίου. Πολλές φορές έχετε ασχοληθεί, τα ξέρετε. Ίσως είναι από τα πιο πολύ συζητημένα θέματα στην Επιτροπή Συγκοινωνιών και Έργων. Με πολλά προβλήματα που δεν λύνονται όμως, δεν ξέρω γιατί, θα μας πείτε σε λίγο. Και από πλευράς του Υπουργείου, του Αρμόδιου, Υπουργείου Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων, η κυρία Αφροδίτη Κουφτερού, πρώτη διοικητική λειτουργός. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ, καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές. Λοιπόν, για πάμε να βάλουμε τη βάση της συζήτησης, κύριε Κιλίλη. Τα προβλήματα των οδηγών ταξί είναι διαχρονικά, κύριε. Να ξεκινήσω με τα πιο κύρια. Είστε ελεύθερο επάγγελμα αυτή τη στιγμή? Είναι ανοιχτή η αγορά μας, αυτό που λέμε? Όχι, γιατί είχαμε άδειες παλιά, άλλαξαμε το σύστημα μετά λόγω οδηγιών της Ευρώπης. Είχαμε άδειες που είχαν αξία, αγόραζε κάποιος μαζί με το αυτοκίνητο και την άδεια. Ακόμα συνεχίζεται αυτό. Ναι. Κάποιος πρέπει να αγοράσει άδεια. Ναι. Το κράτος δεν δίνει άλλες άδειες. Ναι. Και σωστά κάνει και δεν δίνει, διότι ήδη έχουμε πάρα πολλές. Έχουμε πληθώρα και πρέπει να αφαιρέσουμε άδειες και όχι να προσθέσουμε. Εγώ, άμα θέλω να γίνω ταξιτζής, μπορώ? Πρέπει να αγοράσετε την άδεια να βρω από κάποιον που είναι κάτοχος άδειας και να την αγοράσω. Και πόσο πάνε στην αγορά αυτές οι άδειες? Αυτή τη στιγμή είναι πανάκριβες είναι, αφού δεν εκδίδονται καινούργιες. Πανάκριβες. Πιο φτηνές από έναν παλιό αυτοκίνητο. Στη Λευκωσία τουλάχιστον. Πόσα δηλαδή? 3.500 ευρώ. Με δόσεις, παρακαλώ. Ναι. Κάποτε η άδεια άξιζε περισσότερο από το αυτοκίνητο. Εγώ την αγόρασα 25.000 λίρες. 25.000 λίρες στην άδεια οδικής χρήσης. Τώρα η άδεια οδικής χρήσης μου κάνει 3.500 ευρώ. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Έδωσαν άλλες άδειες και έκαναν τις διπλάσιες από ό,τι πρέπει να υπάρχουν. Στη Λευκωσία τουλάχιστον υπάρχουν οι διπλάσεις. Με κάποιον τρόπο έπρεπε να ανοίξει το επάγγελμα, και παρά να ανοίξει εντελώς και ο καθένας κανένας να μην χρειάζεται άδεια, δώσανε, φαντάζομαι, πολλές άδειες. Ναι, αλλά, δεν ξέρω αν είναι αυτή η λογική. Αν μπορώ να κάνω μια παρέμβαση. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Το επάγγελμα και τα ταξί γενικά δεν διέπονται από ευρωπαϊκή οδηγία. Εναπόκειται στην κάθε χώρα μέλος. Το τι είχε γίνει παλαιότερα ήταν ότι σε μία περίοδο είχαν δοθεί πάρα πολλές άδειες, οι οποίες όμως αρχικά δεν ήταν μεταβιβάσιμες. Εκείνος που την έπαιρνε θα έπρεπε να την διατηρήσει και δεν μπορούσε να την. Αυτό που λέγαμε προσωποπάγιες, τη θυμάμαι αυτή τη συζήτηση που στη συνέχεια είχε αποφασίσει η Βουλή και τις έκανε μεταβιβάσιμες, δίδοντας ουσιαστικά αξία σε μια άδεια που το κράτος παραχωρεί ανέκαθεν. Από πάντοτε η άδεια αυτή παραχωρείται δωρεάν. Δηλαδή εκείνος που θέλει άδεια ταξί από το κράτος δεν πληρώνει για να την πάρει. Στη συνέχεια, επειδή θεωρείται ως περιουσιακό στοιχείο τέλος πάντων, απέκτησε κάποια αξία η οποία είναι διαφορετική από πόλη σε πόλη, διότι ανάλογα με τις ανάγκες και την προσφορά και ζήτηση. Ναι. Έχουμε υπόψη μας και έχουμε συζητήσει επανειλημμένα και με το σύνδεσμο του οποίου που πρόεδρος είναι ο κ. Κιλίλης, αλλά και με όλους τους άλλους συνδέσμους, οι οποίοι έχουν έναν αίτημα για απόσυρση αδειών ταξί. Και ως Υπουργείο έχουμε δεσμευτεί ότι θα μελετήσουμε αυτό το θέμα, αλλά σε συνάρτηση με ένα νέο σχέδιο αδειοδότησης,
αφενός για να μην φτάσουμε στα ίδια σημεία που είμαστε σήμερα, δηλαδή από τη μια να πληρώνει το κράτος η απόσυρση αδειών και από την άλλη να υπάρχει ευχέρεια να δίδονται νέες άδειες. Δηλαδή τις έδωσε δωρεάν το κράτος και τώρα το αίτημα είναι να πληρώσει για να αποσυρθούν. Μάλιστα. Να. Και αφετέρου ο στόχος είναι να βελτιώσουμε και τις υπηρεσίες που προσφέρονται προς τους πολίτες, προς τους τουρίστες κλπ. Δηλαδή το επίπεδο των υπηρεσιών. Είναι ένα πολύ δύσκολο θέμα. Κύριε Γιλίλη, κάτι. Είμαστε σε δύσκολη οικονομική περίοδο και έτσι ο στόχος είναι να συνδυαστεί με ένα νέο σχέδιο αδειοδότησης, το οποίο δεν θα μας φέρει στο ίδιο αποτέλεσμα. Ο κύριος Γιλίλης γελά γιατί. Γελώ κυρία Βρετού με αυτά που ακούω. Διότι εάν θέλετε να σας φέρω, δεν το έφερα μαζί μου, το αυτό που μας πρότεινε ο Υπουργός, δεν ξέρω αν τα έχει κυρία Κοφτερού να σας το δώσει. Λέει οτιδήποτε άλλον εκτός από απόσυρση. Λέει ότι καταδικάζουμε τον κλάδο σε θάνατο. Εγώ σας προκαλώ να έρθω να σας το φέρω αύριο το πρωί, να έρθω να σας το φέρω εδώ. Εάν μου έβρετε κάτι με την πρόταση που λέει το Υπουργείο, ότι καταλάβετε εσείς, διότι εγώ μπορεί να είμαι αγράμματος και να μην καταλαβαίνω. Εάν καταλάβετε εσείς ότι εκείνο το πράγμα είναι σχέδιο για απόσυρση, εγώ θα δώσω πίσω, έχω δύο ταύτα, θα δώσω πίσω δωρεάν στο κράτος. Ο κύριος Αντωνίου που έχει υπόψη του την πρόταση και αυτά που συζητούμε μεταξύ, καταλαβαίνει καλά, τι άποψη έχει. Καταρχήν να πω ότι χωρίς αμφιβολία αναγνωρίζομαι πως διανύουμε μια δύσκολη περίοδο. Μικρές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις αντιμετωπίζουν, που είναι ουσιαστικά η ραχοκοκαλιά της κυπριακής οικονομίας, αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα, μεταξύ των οποίων και ο τομέας των ταξί, και τα αστικά και τα αγροτικά. Και χρειάζεται σίγουρα στήριξη. Είναι γι' αυτό το λόγο πάρα πολλές φορές στην Επιτροπή Συγκοινωνιών και Έργων είδαμε θέματα που αφορούν τα αιτήματα των ταξιτζίδων. Και πρέπει να πω ότι αρκετά από αυτά τα αιτήματα έχουν ικανοποιηθεί και έχουν επιληθεί. Αν θέλετε να αναφέρουμε μερικά, να τα δούμε. Όχι να σας διακόψω, εγώ θέλω να ευχαριστήσω. Είστε οι μόνοι που σταθήκατε δίπλα μας. Απλά για να ακούσουν είστε οι μόνοι, όλοι οι βουλευτές της Επιτροπής Συγκοινωνιών έχουν σταθεί δίπλα μας. Έχετε ολόκληρη τη Βουλή μαζί σας, τι άλλο δεν μπορούν, κυρία Βρετού, δεν μπορούν, δυστυχώς δεν μπορούν. Απλώς να αναφέρουμε κάποια παραδείγματα. Το τέλος για την άδεια κυκλοφορίας. Εφημίζεται ο Υπουργός ότι μας το έδωσε ο ίδιος, κύριε Βρετού. Το έτοιμά του ήταν ότι ήταν εξοντωτικό το τέλος, μέχρι και 340-500 ευρώ. Έχει περιοριστεί στα 80 ευρώ για όλα τα ταξί. Μια σημαντική απόφαση. Το ότι διατηρείται κλειστό το επάγγελμα, αυτό δεν είναι μέτρο στήριξης προς τους ταξιτζίδες? Νομίζω είναι, διότι αν φιλελευθερωποιείται το επάγγελμα, σίγουρα και ο τομέας οδικός θα αντιμετώπιζε πολύ περισσότερα προβλήματα, όπως και τα Z. Πάλι θα γελάσω, κυρία. Δεύτερο, είχαμε τελευταίως το νομοσχέδιο με τις λιμουζίνες. Τι προέβλεπε το νομοσχέδιο, αν θυμάστε? Τι ήταν η λιμουζίνα? Ακόμη και τα αυτοκίνητα πολυτελείας που καθορίζουν το ΣΤΕΤ και από τον κατασκευαστή, για παράδειγμα αυτά τα S-Class, αυτά, όλα θα θεωρούνται λιμουζίνες που θα έμπαιναν στο επάγγελμα. Ήταν η Υπουργείο και ήταν πρόταση δική μας, κύριε. Ναι, λέω, εμείς εξαιρέσαμε αυτά τα οχήματα. Και καλά έκαμε. Ήταν ακόμα ένα μέτρο στήριξης προς τον τομέα το δικό σας. Ένα άλλο αίτημα ήταν το κόμιστρο για τα λεωφορεία, που αυξήθηκε το κόμιστρο, αν θυμάστε. Ιδίως στις νυχτερινές διαδρομές που ήταν το αίτημά σας, αλλά από την άλλη πρέπει να κατανοήσουμε ότι δεν είναι μόνο ο τομέας ο δικός σας που αντιμετωπίζει προβλήματα. Θα ήθελετε ακόμη πιο ψηλό το κόμιστρο για τα λεωφορεία, θα ήθελετε να καταργηθούν νυχτερινά δρομολόγια, όμως πρέπει να πούμε ότι και πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι θέλουμε να εισάξουμε ένα νέο σύστημα δημόσιων συγκοινωνιών, κάτι το οποίο απουσίαζε από την Κύπρο. Είναι μια ελάχιστη υποχρέωση του κράτους προς τον πολίτη και θεωρώ ότι δεν ανταγωνίζεται ο ένας τομέας τον άλλο. Είναι μια διαφορετική, μια ξεχωριστή υπηρεσία. Εντάξει, κατανοώ πως υπάρχουν και άλλα προβλήματα, όπως είναι το θέμα της απόσυσης, όπως είναι το θέμα του χρωματισμένου πετρελαίου, αλλά για αυτά είναι θέμα πολιτικής απόφασης της εκτελεστικής εξουσίας. Πρέπει να υπάρχει κονδύλι στον προϋπολογισμό, προϋποθέτει κόστος, αλλά δεν μπορεί η Βουλή από μόνη της, χωρίς την έγκριση της εκτελεστικής εξουσίας, να επιλύσουν αυτά τα προβλήματα. Ιεραρχώντας τα προβλήματα, η απόσυρση είναι το πρώτο που έχετε βάλει εσείς. Το κυριότερο που είναι σε εκκρεμότητα αυτή τη στιγμή. Η απόσυρση, κύριε Βρετού. Έχουμε ένα άλλο πρόβλημα το οποίο. Επικεφαλίδες, πείτε μου, για να δούμε. Άλλο πρόβλημα. Το πετρέλαιο, η επιχορήγηση πετρελαίου. Είναι
η παρανομία μιλούμε για το 60% της δουλειάς μας. Είπε ο κύριος Αντωνίου προηγουμένως ότι είμαστε ένα κλειστό επάγγελμα και αν φιλελευθερωποιητούν, κύριε Αντωνίου, σας πληροφορώ ότι θα μας σώσετε αν το φιλελευθερωποιήσετε. Γιατί? Να σας εξηγήσω γιατί. Διότι θα χάσει και το κράτος θα χάνει το κράτος. Θέλω να υπολογίσετε πόσα πληρώνουν οι ιδιοκτήτες ταξί σε κοινωνικές ασφαλίσεις, σε ασφάλειες. Γιατί δεν θέσετε αυτό το θέμα? Έχουμε κάνει ενέργειες και προς αυτόν τον τομέα. Δεν έχουμε μείνει απαθείς σε αυτά που έχουν γύρει οι οδηγοί ταξί. Για να είμαστε ειλικρινείς, είναι σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση ισχύει το ίδιο καθεστώς. Είναι κλειστό επάγγελμα γιατί δεν είναι ευρωπαϊκή οδηγία. Αλλά έχουμε κάνει ενέργειες, κύριε Αντωνίου, προς αυτόν τον τομέα, και όσον αφορά και το χρωματισμένο πετρέλαιο. Όταν είχε ενεργευτεί το θέμα. Θέλετε εσείς, θα θέλουν και άλλοι, θα θέλουν και παράλληλοι. Δεν είσαστε Ευκήγε ο Υπουργός μέσω της τηλεόραξης να μας λέει ότι αν το δώσω στους οδηγούς ταξί να το θέλουν και οι ιδιώτες. Όχι οι ιδιώτες, θα το θέλουν και οι άλλες επαγγελματίες. Όχι, μας είπε για ιδιώτες. Και τα λεωφορεία θα το θέλουν και τα αγροτικά θα το θέλουν. Τα λεωφορεία διούν τους 85 εκατομμύρια το χρόνο, αγαπητοί μου. Εμάς σας μας διούν 5 εκατομμύρια το χρόνο. Ορίστηκε στα 55 εκατομμύρια. Α, 55 λίγα, κύριε Αντώνη. Όταν εγέρθηκε στο Υπουργείο Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων, είχαμε θέσει το θέμα στο Υπουργείο Οικονομικών, γιατί είναι θέμα της αρμοδιότητας του Υπουργείου Οικονομικών. Το είχαν εξετάσει, είχαν καταλήξει ότι το κόστος για το κράτος θα ήταν 1,9 εκατομμύρια ετησίως. Πέραν τούτου υπήρχαν πρακτικά προβλήματα, γιατί έπρεπε οι εταιρείες πετρελοειδών και τα πρατήρια να έχουν ξεχωριστές δεξαμενές, έπρεπε να γίνεται έλεγχος κλπ. Και δεν έγινε δεκτό από το Υπουργείο Οικονομικών. Μα ακούνται ψέματα εδώ. Εγώ προκαλώ να βγάλετε τον Υπουργό Οικονομικών στον αέρα. Ή όποτε θέλετε. Ο Υπουργός Οικονομικών μας είπε σε συνάντηση που είχαμε μαζί του, μας είπε επιλέξει. Και προκαλώ όσους ήταν κοντά και τον ίδιο τον Υπουργό. Εμένα η δουλειά μου, λέει, η δουλειά μου δεν είναι να χαζώσω το πετρέλαιο. Είναι δουλειά δική μου. Εγώ διώ τον προϋπολογισμό του Υπουργείου Συγκοινωνιών. Έτσι μας είπε, θα είναι λάθος να μας πει ο ίδιος. Εγώ ζητάμε το Υπουργείο Συγκοινωνιών, το Υπουργείο Ντάδε, το Υπουργείο Ντάδε. Και εσείς τι θέλετε, να αφήσει πίσω όλα τα άλλα στον προϋπολογισμό του Υπουργείου Συγκοινωνιών? Το Υπουργείο Συγκοινωνιών να βάλει διάταγμα του Υπουργού Οικονομικών για να λειτουργήσει το σύστημα. Σημαίνει ότι ένας από τους δύο υπουργούς ψεύδεται, κυρία. Αλλά πάντως δεν θέλει κανένας να σας ικανοποιήσει αυτό το αίτημα, είναι προφανές. Μα δεν μας το λένε, μας λένε ότι δεν είναι αρμοδιότητα δική μου, είναι αρμοδιότητα του άλλου. Ο άλλος μας λέει αρμοδιότητα του άλλου. Ωραία. Για πάμε να δούμε πώς είναι οργανωμένο το επάγγελμα, γιατί εδώ ακούμε ότι υπάρχουν προβλήματα. Αυτά είναι μεγάλα ζητήματα, η απόσυρση και το χρωματισμένο πετρέλαιο. Υπάρχει μεγάλη αταξία και ανισότητα στο πώς λειτουργούν τα πράγματα. Μάλιστα. Και εδώ είναι ρυθμίσεις και διευθετήσεις που δεν απαιτούν ούτε κόστος οικονομικό, ούτε τίποτα. Για πάμε να δούμε αυτά τα ζητήματα. Κυρία Βρετού, αυτή τη στιγμή εγώ είμαι παρκαρισμένος εδώ έξω από το ΡΙΚ. Ναι. Δικαιούται οποιοδήποτε λειτουργός του Τμήματος Οδικών Μεταφορών ή αστυνομικός να με καταγγείλει γιατί παραβιάζω την άδεια οδικής χρήσης μου. Και τα προστήματα που επιβάλλονται για αυτόν το πράγμα είναι 200 με 300 ευρώ που μας βάλουν στα πιθανή. Τι λέει η άδεια? Όχι. Να μην διευκρινίσετε. Τι λέει η άδεια? Για σας, τι λέει η άδειά σας? Η άδεια οδικής χρήσης μου εμένα, εγώ για να δουλέψω, κυρία Βρετού, πρέπει να πάω Αγίου Ιλαρίωνος, δεν ξέρω να σας πω που είναι, roundabout που πάμε μπρος στο Mercedes, αν πάτε αριστερά, τέρμα του δρόμου είναι το φυλάκιο του Κυπριακού στρατού. Πρέπει να το περάσω και να είμαι 50 μέτρα από τον Τούρκο στρατιώτη. Εκεί πρέπει να σταθμίσω να πάρω πελάτη. Εκεί μόνο μπορώ να δουλέψω. Περιμένετε, κυρία Κουφτερού. Λοιπόν, γιατί πρέπει να καταλάβουν και οι ακροατές που μας ακούνε. Υπάρχουν εξελίξεις όμως σε αυτά τα θέματα. Δεν τις ξέρουμε τις εξελίξεις, ξέρουμε κόσμο στα δικαστήρια εμείς. Που κινδυνεύουν να πληρώσουν πρόστιμο, να χάσουν άδειες κτλ. Έχουμε ζητήσει, έχουμε κάνει δημοψήφισμα. Είπαμε να κάνουμε δημοψήφισμα να το πάρουμε. Πήραμε και εμείς ζητούμε κατάργηση της ονομαστικής. Ένα λεπτό για να καταλάβουμε. Ναι. Όταν σας δίνουν την άδεια άσκησης του επαγγέλματος, σας λένε κιόλας ότι αυτός είναι ο τόπος ο συγκεκριμένος από τον οποίο εσύ με το δικό σου ταξί πρέπει να δουλεύεις.
πρέπει να πηγαίνεις στην τάδε πιάτσα, στον τάδε δρόμο της Λευκωσίας. Από πουθενά άλλου δεν μπορείς να παίρνεις πελάτη. Όπως ήταν η άδεια οδικής χρήσης μέχρι σήμερα, αυτή ήταν η πρακτική. Μέχρι σήμερα έχουμε κάνει, επειδή ήταν στα αιτήματα όλων των συνδέσμων των οδηγών ταξί και ιδιοκτητών, να δημιουργηθούν πιάτσες, δηλαδή πέραν από αυτές που έχει ο καθένας στην άδεια του, να δημιουργηθούν πιάτσες τις οποίες θα μπορούν να σταθμεύουν όλοι οι οδηγοί σε μια πόλη. Έχουμε προχωρήσει με το Τμήμα Οδικών Μεταφορών ως Υπουργείο, έχουμε θεσπίσει κριτήρια, τα είδαμε με την Αρχή Αδειών και η Αρχή Αδειών έχει ήδη προχωρήσει και καθόρισε πιάτσες, όχι αυτό που λέει ο καθένας στη δική του, αλλά πιάτσες τις οποίες μπορούν να σταθμεύουν όλα τα αστικά ταξί σε μιας πόλης, για να διευκολύνουμε και είχαν από παλαιότερα οριστεί στο Παραλίμνη και η Ανάπα. Τον Απρίλιο του 2015 έχουν οριστεί πιάτσες στη Λάρνακα, τον Δεκέμβριο του 2014 στη Λευκωσία, στη Λεμεσόν το Μάρτιο. Στη Λευκωσία πότε? Στη Λευκωσία το Δεκέμβριο του 2014. Δηλαδή ήδη υπάρχει πιάτσα στη Λευκωσία. Υπάρχουν 5 πιάτσες για 11 θέσεις. Δεν έχω τον κατάλογο τώρα μαζί μου. Υπάρχουν στη Λεμεσόν το Μάρτιο του 2015 που έχουν οριστεί και είναι υπό εξέλιξη νέες προτάσεις του ΤΟΜ, οι οποίες πρέπει για να οριστεί ένας χώρος ως δημόσιος χώρος. Είναι ημίμετρα και μπαλώματα που κάνουν. Εδώ που θα γίνω κακός, γενικά για όλες τις πόλεις. Εδώ θα γίνω κακός όμως. Διότι προκαλέσαμε και πρέπει να γίνω κακός. Δηλαδή, το Υπουργείο προωθεί συμφέροντα 28 οδηγών ταξί και κανενός άλλου. Επίτηδες, έχει 3,5 χρόνια που είμαι εγώ εδώ σε τούτο θέση, έχει 3,5 χρόνια που μας λένε είναι έτοιμες οι πιάτσες να υλοποιηθούν. Είναι έτοιμες οι πιάτσες να υλοποιηθούν. Υλοποίησαν 4 χώρους που δεν μπορεί να δουλέψει ο ταξίς. Δεν μπορεί να δουλέψει σε αυτούς τους χώρους ο ταξίς. Δεν έχει δουλειά για να δουλέψει. Ο μόνος χώρος είναι στο νοσοκομείο και εκεί έχει πρόβλημα με τους άλλους οδηγούς, οι οποίοι έχουν άδεια στο νοσοκομείο και λένε γιατί. Η πιάτσα στη Λευκωσία πού είναι, κυρία Κοφτερού? Δεν έχω τον κατάλογο τώρα μαζί μου για να σας πω. Μία είναι μία πιάτσα. Είναι 5 διαφορετικές πιάτσες για 11 θέσεις ταξί. 11 θέσεις κάθε μια? Όχι. Όλες μαζί? Μα σοβαρά? Αναμένετε να σας πω. Πώς θα δουλέψουν? Περιμένετε να σας πω. Πέραν αυτών υπάρχει εισήγηση για άλλες και στη Λευκωσία και στη Λεμεσόν και στην Πάφο και στην Ποια είναι η λογική? Ο καθένας, στις οποίες πρέπει να συμφωνήσει. Χρειάζεται η τοπική αρχή να συμφωνήσει. Η αστυνομία. Όχι. Ακόμη μιλάτε όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ, κύριε Κοφτερού. Θέλω τον κύριο Αντωνίου για να συνεννοηθούμε, αν μπορούμε, που το ξέρετε καλά το θέμα, γιατί οι δύο είναι εμπλεκόμενοι στην ιστορία. Λοιπόν, μην μας διακόπτετε, να μπορέσουμε να καταλάβουμε. Κύριε Αντωνίου, για να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι ποια πιάτσες, είναι η λογική ο κάθε ταξιτζής να έχει τη δική του πιάτσα και κάποιοι να είναι προνομιούχοι και κάποιοι άλλοι να μην μπορούν να δουλέψουν? Δεν είναι λογική ο κάθε ταξιτζής να έχει τη δική του πιάτσα. Μα ένας ταξιτζής που έχει το σημείο που του γράφει η άδεια μέσα, την πλατεία Ελευθερίας για παράδειγμα ή το χώρο εκεί Πέριξ, δεν είναι προνομιούχος σε σχέση με τον άλλον που τον στέλνει στον Πάτα και του λέει από εκεί μόνο να παίρνει? Αυτό θα αλλάξει τώρα, γιατί στις πιάτσες αντιλαμβάνομαι που θα δημιουργηθούν. Αυτό δεν πρέπει να καταργηθεί εντελώς? Ο καθένας μπορεί να πάει στη πιάτσα όταν υπάρχει ελεύθερη θέση. Φεύγοντας ένα ταξί από την πιάτσα θα μπορεί να πάει κάποιο άλλο ταξί. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να δημιουργηθούν αρκετές πιάτσες, αρκετοί χώροι και χρειάζεται, εξυπακούεται και η συνεργασία με τις τοπικές αρχές, όχι μόνο να εγκρίνουν, αλλά να κατασκευάσουν και την υποδομή. Συμφωνείτε μαζί μου ότι πρέπει να καταργηθεί αυτό το καθένα στην πιάτσα του? Συμφωνώ, παρόλο που υπάρχουν. Τι εμποδίζει να καταργηθεί τώρα, αμέσως? Για παράδειγμα, να σας πω. Και όποιος προλάβει όπου προλάβει. Να σας πω, για παράδειγμα, στην Αγία Νάπα υπάρχουν 4 πιάτσες που είναι για 4 γραφεία παραδοσιακά. Υπήρξαν προβλήματα, αντιδράσεις από τους υπόλοιπους οδηγούς ταξί, όμως υπάρχει απόφαση ενωτά του δικαστηρίου που τους κατοχυρώνει σε αυτές τις πιάτσες. Αλλά δεν μπορεί να κάνει κάτι ούτε η Βουλή. Το δικαστήριο λέει ότι ο καθένας πρέπει να έχει την πιάτσα του. Για αυτές τις συγκεκριμένες 4 πιάτσες έχουν εξαιρεθεί. Έχουν εξαιρεθεί για διάφορους λόγους. Ήταν παραδοσιακά ταξί, γραφεία, άρα δεν είναι τόσο απλά τα θέματα. Όμως για νέες πιάτσες, ναι, συμφωνούμε. Όχι για νέες. Εγώ άλλο σας ρωτώ. Να καταργηθεί αυτό το σύστημα που ο καθένας έχει τη δική του πιάτσα. Συμφωνώ. Αυτό πρέπει να καταργηθεί αυτό. Ο χώρος στάθμευσης του κάθε τι πρόβλημα υπάρχει, πείτε μας τώρα, κυρία Κοφτερού? Καθορίζεται από την Αρχή Αδειών.
Όχι από το Υπουργείο. Τι μας νοιάζει από ποιον καθορίζεται? Σας λέω πώς είχε να αρχίσει αυτό το σύστημα και πώς εξελίχθηκε. Ακριβώς επειδή εμείς είδαμε ότι τα πράγματα με την πάροδο του χρόνου αλλάζουν και κάποιοι βρέθονται σε δυσμενέστερη θέση από ό,τι πάντα ήταν με αυτό το σύστημα. Κάποιοι μπορεί να ήταν σε ευμενή θέση και τώρα με τις εξελίξεις, λέω ένα παράδειγμα, να πω, αν κάποιος ήταν πάροδο Μακαρίου, είχε κίνηση. Ναι. Τώρα δεν έχει. Ναι. Άρα βρέθηκε σε δυσμενέστερη θέση. Είπαμε ότι θα δημιουργηθούν αυτές οι πιάτσες σε όλες τις πόλεις με βάση συγκεκριμένα κριτήρια, ώστε να μπορούν όλοι όσοι έχουν άδεια στη Λευκοσία να μπορούν να παίρνουν πελατεία από αυτές τις δημόσιες πιάτσες. Είμαστε σε αυτήν τη διαδικασία, ήδη για όσες έχουμε εξασφαλίσει. Σε ποια διαδικασία? Συμφωνήσατε ότι πρέπει να καταργηθεί αυτό το σύστημα? Όχι, δεν συμφωνήσαμε, γιατί όχι δεν συμφωνούμε με την εισήγησή σας. Δεν έχουμε λάβει απόφαση ότι θα καταργηθεί αυτή η πρόνοια, γιατί είναι μέσα στις άδειες οδικής χρήσης που ήδη έχουν. Ποιος πρέπει να την πάρει αυτή την απόφαση? Η Αρχή Αδειών, όχι το Υπουργείο. Η Αρχή Αδειών είναι ανεξάρτητη αρχή που διορίζεται από το Υπουργικό Συμβούλιο και έχει αυτή την αρμοδιότητα. Αλλά υπάρχει και ο κίνδυνος κάποιος να προσφύγει στο δικαστήριο και με το αιτιολογικό ότι με την άδειά του καθορίζεται επακριβώς ο χώρος στον οποίο θα δραστηριοποιείται και πολύ πιθανόν, όπως έγινε και στην Αγία Νάπα, να κερδίσει την προσφυγή. Και να διαιωνίζουμε αυτή την αδικία. Όχι, δεν λέω να διαιωνίζουμε. Εγώ είπα την άποψή μου ότι θα πρέπει να φιλελευθερωποιηθούν και οι πιάτσες και όλα. Αλλά πρέπει να γίνει με τέτοιο τρόπο ώστε να επιληθεί το πρόβλημα. Πρέπει σε συνεργασία. Ακουστήκαν πράγματα που δεν. Για να καταλάβει ο κόσμος, και καταλάβετε και εσείς. Διότι εδώ είναι δύο πράγματα. Αναφέρθηκε ότι πρέπει να έχει δώσει τη συγκατάθεση του το Δημαρχείο. Οι Δημάρχοι. Για τους χώρους υποδομής. Οι χώροι, το Δημαρχείο, αγαπητέ μου κύριε Αντωνίου, το Δημαρχείο η δουλειά του είναι να δώσει τους χώρους. Ήδη έδωσε τους χώρους το Δημαρχείο. Το Δημαρχείο όμως δεν λέει ποιοι θα μπαίνουν στο χώρο. Το πράγμα είναι δουλειά του Υπουργείου. Θα είναι για όλους. Για όλα τα αστικά ταξί Λευκοσίας θα μπορούν. Γιατί δεν το κάνετε, κυρία Βρε? Το έχουν ήδη κάνει η Αρχή Αδειών για κάποια και είναι στη διαδικασία με την αστυνομία και κάποια άλλα. Όχι, εγώ θα πω κάθετα. Η αστυνομία δεν έχει αντίρρηση. Και προκαλώ, ρωτάτε όποιο θέλετε από την αστυνομία. Οι δημάρχοι δεν έχουν καμία αντίρρηση, ευκάτε τους όλους. Στον αέρα. Πού λειτουργούν αυτοί οι χώροι στη Λευκοσία? Εκεί που δεν έχει δουλειά δεν μπορεί να δουλέψει. Πού δηλαδή, πείτε μας. Να σας πω. Έχουν βάλει μια τέρμα της Λίδρας δεξιά, δεν ξέρω όπως πηγαίνετε προς τη Φανερωμένη. Ναι. Έχει 2 οχήματα τροφοδοσίας. Έχει. Εντάξει, τα αναπηρικά, καλά τα βαλάσιτζαμε. Μάλιστα. Μετά έχει 2 οχήματα τροφοδοσίας και μετά πας στη στροφή την άλλη. Ναι, μία εκεί, αλλού. Υπάρχουν 2. Υπάρχει στη Σκοπά. Η Σκοπά, ξέρετε που είναι? Όχι. Είναι πίσω από το Γαβριλίδη. Το φώτα του Γαβριλίδη, αν τα γνωρίζετε. Ναι. Τζάμε, άμα βάλεις ταξί και έβρει το κάποιος πολίτης, θέλει πηξίδα να το βρει. Λοιπόν, ο άλλος χώρος που θα θυμούμε ήταν. Και τώρα με την ανάπλαση της Πλατείας Ελευθερίας έχω την εντύπωση ότι θα γίνουν. Στην Πλατεία Ελευθερίας ποιος κρατάει τις πιάτσες? Ποιος έχει τις πιάτσες στην Πλατεία Ελευθερίας? Εκεί παίζονται τα συμφέροντα. Και εκεί ακούνται και ονόματα συγγενείς στο Υπουργείο, φίλοι στο Υπουργείο, κουμπάροι στο Υπουργείο. Δεν έχω κανένα συγγενή να δηλώνω, ούτε ξέρω αν υπάρχει. Έχει 3 χρόνια. Δεν μιλώ για σας. Αν θέλετε να πω ονόματα, δεν έχω πρόβλημα, αλλά για σας δεν μιλώ. Και ξέρετε ότι αν μιλώ για σας, ήταν να το πω. Ακούνται πολλά, κυρία Βρέτου. Ακούνται πολλά. Έχει 3 χρόνια που θα γίνουν οι πιάτσες, θα γίνουν οι πιάτσες. Τίποτα δεν γίνεται. Και δεν θα το κάνουν ποτέ τους. Θα προσπαθούν να ταλαιπωρούν τον κόσμο, να μας έχουν σε έναν αυτό να μαλώνουμε και μεταξύ μας και να μας έχουν και στο τούτο να μας καραγγέλουν όποτε θέλουν. Η άποψή μου να υποδείξετε συγκεκριμένους χώρους. Υποδείξαμε τους και συμφωνήσαμε τους. Μπορώ να στείλω τη Δευτέρα στον κύριο Κιλίλιν τον κατάλογο με τους χώρους που έχουν εγκριθεί και τους χώρους που είναι. Μα τους ακούσαμε ποιοι είναι. Μα κυρία Κουφτερού, η εξέλιξη πέντε μας πότε να είναι. Ύστερα από 10 χρόνια. Πότε. Κάθε μήνα η Αρχή Αδειών βγάζει κάποιες καινούργιες. Βάλτε τα ακουστικά σας. Σας παρακαλώ, κύριε Κιλίλη, κύριε Αντωνίου, κυρία Κοφτερού, βάλτε τα ακουστικά σας. 77-77-1001 είναι το τηλέφωνο της εκπομπής. Δεν προλάβαμε να το πούμε και έχουμε ακροατή στο τηλέφωνο. Πάμε να δούμε. Να ακούσουμε ποιος είναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα, κυρία Βρετού. Καλημέρα.
χαιρετώ για τους ακροατές σας. Βασίλης Γιώτης ομιλεί. Είμαι πρόεδρος, επίτιμος μάλλον πλέον πρόεδρος της Λάρνακας και απλά ήθελα, αν έχω 1-2 λεπτάκια, να μπορέσω να διευκρινίσω κάποια πράγματα, διότι ο κόσμος, όπως διαμορφώνεται η συζήτηση, δεν καταλαβαίνει το τι ακριβώς λέγεται. Έχω αυτό το χρόνο, παρακαλώ. 2 λεπτάκια, μετράτε τα. Ωραία. Σας ακούμε. Λοιπόν, όσον αφορά το θέμα των πιάτσων, είναι ένα πρόβλημα το οποίο είναι διαχρονικό, το οποίο αριθμεί πέραν των 10 και πλέον ετών. Απλά για να σημειώσει, για να αντιληφθεί ο κόσμος, υπήρχαν πιάτσες, όχι μόνο στη Λευκοσία, αλλά σε όλη την επικράτεια της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτές κατεργηθήκαν από κάποιους, το αφήνω αόριστο, για λόγους συμφερόντων. Κάποιες που υπάρχουν σήμερα που ονομάζονται συμφεροντολόγοι, συγκεκριμένες άδειες 28 κτλ. Μεταξύ αυτών, και θέλω να ξαπολύσω μια βόμβα εδώ, ενοικιάζουν τις άδειες σε άλλους που δεν δικαιούνται έναντι χρηματικού ποσού. Λοιπόν, τα υπόλοιπα άλλα, τα οποία συζητάτε και είναι τεχνικά θέματα, τα οποία θα σας έλεγα δεν είναι αυτά που πρέπει να συζητάτε. Αυτό που πρέπει να συζητάτε και η αντιπρόσωπος του Υπουργείου, αλλά και ο κύριος Αντωνίου, αντιπροσωπεύει την Επιτροπή, και ο φίλος μου ο Πανίκος, είναι το αγαθό της εργασίας. Ένα δικαίωμα που το έχει ο κάθε πολίτης. Μαζί με τα δικαιώματα έχουν και υποχρεώσεις. Το τι γίνεται εδώ, σε αυτόν τον παραλογισμό πλέον, είναι ότι το κράτος μέσω των οργάνων του απαιτεί όλες τις υποχρεώσεις και δεν διεκτεριώνει τίποτα όσον αφορά τα δικαιώματα. Και αυτό γίνεται για δεκαετίες. Μιλούμε για νομοθεσίες από το 60 που δεν έχουν εναρμοστεί στα δεδομένα της αγοράς του σήμερα. Υπάρχουν δηλώσεις από τον Διευθυντή του ΤΟΜ από το 2011 ότι πράγματι υπάρχουν παραπάνω άδειες από ό,τι πρέπει και ότι υπάρχει οικονομική κρίση. Υπάρχει δήλωση του Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου Συγκοινωνιών για ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ημερομηνίες του 14, του 13, του 11, του 8. Το πρόβλημα είναι το αγαθό της εργασίας. Το θέμα των καταγγελιών τώρα. Υπάρχει συγκεκριμένο άτομο που έχει καταγγελθεί 36 φορές και σύρεται μέσα στα δικαστήρια και μέχρι πρόσφατα προχτές, για να διαψεύσω την κυρία Κοφτερού, επέβαλε χρηματική ποινή για την άδεια οδικής χρήσης που στάθμωσε σε σταθμό λεωφορείων με 500 ευρώ, παρακαλώ. Είναι παραλογισμός. Είναι απαράδεκτα πράγματα. Γιατί πράγμα οι καταγγελίες, τόσες πολλές καταγγελίες, γιατί ποια παρανομία? Ότι στάθμεσε αλλού από ό,τι αναφέρει η άδεια οδικής χρήσης, ενώ η παραπονούμενη, η οδηγός, ανέμενε πελάτη. Και το δήλωνε αυτό. Δηλαδή, άμα δεν είσαι στην πιάτσα και πας κάπου, σε καλέσει ένας πελάτης να πας σε έναν άλλο χώρο, κανονικά δεν δικαιούσε. Πρέπει να του πεις έλα στην πιάτσα. Πάρε ταξί και έλα στην πιάτσα για να σε πάω. Ναι. Κατά τους αρμόδιους, συγγνώμη επειδή εγώ έχω περιορισμένο χρόνο και εσείς θα συνεχίσετε να συζητάτε. Κατά τους αρμόδιους, πρέπει εμείς του πελάτη να του πούμε να έρθει να μας φέρει. Δεν μπορούμε να παραλάβουμε έναν πελάτη από οπουδήποτε που θέλει ο πελάτης. Αν είναι ποτέ δυνατό. Και θέτω το ίδιο ερώτημα εκεί ενώπιόν σας, που έχω θέσει και στο Γενικό Διευθυντή στις 27 Νοεμβρίου του 2014. Ναι, ολοκληρώστε. Θέλουμε ταξί σε αυτόν τον τόπο. Και αν θέλουμε, καιρός να αρχίσουμε να δουλεύουμε. Και εννοώ για τους φορείς. Εννοώ για το Υπουργείο και το σχετικά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, ποιο σταθμό λεωφορείων, τι λέτε, κάτι ξέρετε για αυτή την... Όχι, λέει ότι είχε καταγγελθεί γιατί είχε σταθμεύσει σε χώρο στάθμευσης λεωφορείων. Όχι οπουδήποτε. Όχι, είναι ο σταθμός των λεωφορείων, αγαπητοί μου. Ναι, την ξέρω αυτή την ιστορία. Άμα έρθω εγώ από το χωριό μου και με το λεωφορείο και θέλω να καλέσω ταξί να με πάρει στο νοσοκομείο, τι πρέπει να κάνω? Θα καλέσετε το ταξί, θα έρθει και θα σας πάρει. Ταξί, το θέμα, η προσπάθεια όλη που καταβάλουμε αυτή τη στιγμή είναι να δημιουργηθούν ακριβώς δημόσιοι χώροι, πιάτσες δημόσιοι, στην οποία θα μπορούν να παρκάρουν. Αυτός ο επαγγελματίας, ό,τι βγάζει τα πληρώνει σε πρόστιμα. Δεν έχουν γίνει ακόμη αυτή η ενέργεια. Δηλαδή, τι τους καταγγέλλετε, δεν φτάνει. Διότι υφίσταται ο νόμος και δεν νομιμοποιούμαστε να μην καταγγέλνουμε.
Κάποιοι δείχνουν σπουδή, ιδιαίτερη σπουδή, να καταγγέλουν ίσως για να προστατεύουν άλλους. Μάλιστα. Κάτι τέτοιο ακούμε. Είναι εκδικητικά. Να. Έχει 3 χρόνια που ακούμε ότι είναι το ίδιο το παραμύθι. Λένε θα γίνουν, είναι μελετημένα, είναι τελειωμένα. Έχει 3,5 χρόνια, αγαπητοί μου. 3,5 χρόνια είναι τελειωμένα, θα γίνουν και δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα απολύτως. Έχουν κάνει βασιλότερους των βασιλέων ορισμένους ανθρώπους και τους άλλους όλους τους 400 και ταξιδιές τους έχουν αφήσει, τους έχουν αφήσει στο έρμεο των αρέξεων του καθενός. Ζητήσαμε να γίνει μια εκστρατεία για την παρανομία. Ήταν παρόν η κυρία Κουφτερού την ημέρα. Αντί και μας είπαν ότι ο κύριος Υπουργός τότε είπε ότι να πάει ο διευθυντής του Δήμου Οδικών Μεταφορών με αντιπροσωπεία τους ταξιδίες με την αστυνομία να κάνουν μια σύσκεψη να δουν πώς μπορούν να πατάξουν την παρανομία. Αντί να κάνουν, δεν μας εκαλέσα. Αντί να κάνουν εκστρατεία για πάταξη της παρανομίας, η οποία είναι ιστορία. Ποιας παρανομίας? Μιλούν για αυτούς που δεν έχουν άδειες οδικής χρήσης, που δεν είναι και δουλεύουν ταξιτζίδες. Μάλιστα. Οι Σιρακέζοι κάνουν κούρσες, οι Κινέζοι κάνουν κούρσες, οι δικοί μας οι Κυπρέοι πουλούν την άδεια, αναγκάζονται να πουλούν την άδεια διότι να λύσουν δεν μου γίνεται. Αφού οι παράνομοι είναι σε καλύτερη θέση. Αντί να κάνουν αυτό, καταγγέλανε εσάς τους. Έκαναν εκστρατεία εναντίον των οδικών ταξί. Και σας κυνηγάγανε πως και δεν είσαστε στην πιάτση. Να βρουν αν η ταυτότητα μου ήταν σε τούτο σημείο ή σε τούτο σημείο για να με καταγγείλουν. Αν αυτά είναι η ταπέλα μου ή αν δεν αυτά είναι η ταπέλα μου για να με καταγγείλουν. Αυτά γίνονται μόνο σε τελειοκοσμικές χώρες. Βάλτε πάλι τα ακουστικά σας, γιατί είναι στο τηλέφωνο ο πρόεδρος της Πανκύπριας Ένωσης Αστικών Ταξί, ο κύριος Ντίνος Κωνσταντίνου. Της Λεμεσού είναι, Λεμεσός και Πανκύπρια Ένωση. Λοιπόν, ο κύριος Κωνσταντίνου. Γεια σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε όλους εσάς και στους ακροατές σας. Εγώ θέλω να κάνω την παρέμβαση διότι μιλούμε για τη Λευκοσία μόνο, για τις πιάτσες, ενώ εν Πανκύπρια τα προβλήματα. Ναι, όχι μόνο στις πιάτσες, σε όλα τα θέματα. Ναι. Να πω όμως ότι είναι η πρώτη φορά που το ταξί, είναι 30 χρόνια εγώ στο ταξί και ο πατέρας μου 52 ξέρω, που κάτι κέρδισε το ταξί. Όμως δεν είναι αρκετό. Δηλαδή η κυκλοφορία, επειδή άκουσα τον κύριο Αντωνίου που είπε ήταν 400-500, όχι. Ήταν 86 με 150 ή 200, εάν ήταν παλιό μοντέλο πάνω από 10 χρονών. Ναι. Απλώς με τη νέα νομοθεσία που πια επιβάλλουν ήταν να πληρώνουμε 400-500. Ναι, και απετράπη. Μάλιστα, και ευχαριστούμε τη Βουλή για ειδικά τη συγκοινωνία. Όμως, για τις λιμουζίνες. Εγώ επειδή πήγαινα πριν 4 χρόνια μόνος μου στις συνεδριάσεις, ήταν μόνο οι λιμουζίνες να γραφτούν με κάποια θέματα που ενοχλούσαν το ταξί. Και την τελευταία φορά που πήγαμε, βρεθήκαν να είναι ενσωματωμένα αλλού μια σελίδα, να γραφτούν όλες οι ατσίκες να δικαιούνται να κάνουν παρτιγάμους, τα οποία είναι 5.000 εγγεγραμμένα αυτοκίνητα και τα ταξί είναι 2.800. Και μαζί με αυτά και τα S-Class, δηλαδή εκείνους που καταγγέλαμε κατά καιρούς να τους νομιμοποιήσουμε. Ναι. Τώρα, για την απόσυρση που είναι το πιο σοβαρό θέμα και παρανομία. Χωρίς κόστος, απλώς να ευαισθητοποιηθούν να κάνουν τη δουλειά τους αυτοί που πληρώνονται να είναι σε τούντες υπηρεσίες, δεν την κάνουν. Μετά την κρίση εμπήκαμε στο ίδιο ποταμάκι. Εστραβήκαμε σφυρούμενα διάφορα και δεν μας νοιάζει. Ότι δηλαδή τι δεν κάνουν. Ότι οι παράνομοι, εγώ προσωπικά, ονομαστικά, με νούμερα, έστειλα σε όλους. Και ας με διαψεύσουν, Βουλή, αστυνομία, Τμήμα Οδικών Μεταφορών, Υπουργείο Συγκοινωνιών, στον ΚΟΤ. Και δεν έκαναν τίποτε. Και μας απειλούν και που πάνω ότι θα κάνετε τίποτε, έχουμε μέσο. Ή είναι μεγάλα τουριστικά και απειλούν τον ΚΟΤ ότι εάν τους σταματήσουν, γιατί εργοδοτούν ένα μεγάλο αριθμό, θα φέρνουν κόσμο στην Κύπρο. Να τον πω τι εγώ ταξιτζής, ο σουβενίρ, το μαγαζί, το εστιατόριο, όταν το φέρνει, βάλει το μέσα στο λεωφορείο, κόφτει τούτες εκδρομές, τους φέρνει το στο εστιατόριο, πώς η συμφωνία να τα πιάνει, τις βούρνες, τα χρυσαφικά, τα εστιατόρια. Καλά, τι λέτε, να τους απαγορεύσουμε, να τους βάζουν στα λεωφορεία, τι εισηγήσετε? Όχι.
άμα κάνουν συμφωνίες με εστιατόριο το τάδε στον Τζίκορ ή στο Τρόδο ή στο τάδε σου Βενή, εσύ ο Κυπρέος που πκαιρώνεις χώρο, πώς θα τα βγάλεις πέρα, κυρία Βρετού? Καλά, τι θέλετε, να τους καταγγείλουμε, να τους καταδιώξουμε, να κάνουμε νομοθεσία? Να κραούν τα ιδιωτικά να πάνε σε όλους τους αρμόδιους φορείς. Να πιάει ταξί, κυρία, να αγοράσει, να λείψουν και τις άδειες. Κύριε Κωνσταντίνο, σας ευχαριστούμε πολύ, ολοκληρώστε το. Όχι, για την απόσυρση. Έδωσαν μας ένα σχέδιο, το οποίο λέει, να πω, ότι ξέρω απόψε, είμαι σκευασμένος πάρα πολλά στα θέματα. Λέει να υπαρκτούν στους Δήμους και από κάτω λέει κάθε 5 χρόνια θα κάνεις αίτηση για σου τη δόκη. Αλλά πιο κάτω λέει ότι αν κάποιος πες ένας φοιτητής, ο γιος μου ήρθε και είναι άεργος και έχει ένα δίπλωμα, μιλά ξένες γλώσσες, εγώ αυτόματα που είμαι, δεν πέρασα τόσα κολέγια να ξέρω γλώσσες, είμαι έξω από το επάγγελμα, σχεδόν αν είμαι 25-30 χρόνια στο επάγγελμα, γιατί υπερτερεί σε γνώσεις και κάνουμε, γι' αυτό χάνουμε όλες τις άδειες μας. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντίνο, ολοκληρώστε σας παρακαλώ. Για την παρανομία, για τις πιάτσες, στη Λεμεσόν, 42 χώρους το 2000, με 280 αυτοκίνητα στολών. Το 2003 εδωθήκαν περίπου 150 με 200 νέες άδειες δωρεάν, οι οποίοι τις επουλήσαν σε χρόνο ρεκόρ και θα κοιτάξουν στα αρχεία. Τις άδειες. Εφορτώσαν μας άλλους, εμείς εμείναμε στο επάγγελμα, οι άδειες μας 25.000 λίρες επία. Είμαστε και χρεωμένοι και κινδυνεύουμε να πάμε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κωνσταντίνο. Σας ευχαριστώ. Είδατε τι κάνετε στη Βουλή, κύριε Αντωνίου? Πήγατε να λύσετε ένα πρόβλημα, αλλά συνήθως διαιωνίζουμε το υπάρχον πρόβλημα. Από προσωποπαγής τις άδειες μη μεταβιβάσιμες. Μη μεταβιβάσιμες. Τις κάνετε μεταβιβάσιμες για να τους βοηθήσετε. Εντάξει, και να τα αποτελέσματα σε βάρος τους είναι, γιατί όσο δεν λύνεται το πρόβλημα, εγώ τουλάχιστον έτσι το βλέπω ως τρίτος, τα βρίσκουν μπροστά τους. Ξαναβάλτε τα ακουστικά σας, θα σας δώσω το χρόνο για καταληκτική τοποθέτηση, αφού ακούσουμε, είναι στο τηλέφωνο η κυρία Βασιλική, είναι επαγγελματίας, με 36 πρόστιμα λέει. Κυρία Βασιλική. Καλή σας μέρα, κυρία Βρετού. Καλημέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας και ευχαριστούμε που δεχτήκατε να μας ακούσετε. Είμαι το άτομο που αναφέρθηκε στην εκπομπή σας ότι έχω όντως 36 προστήματα, επειδή είχα το θάρρος να πάω να παραλάβω πελάτη από το σταθμό λεωφορείων Λευκωσίας. Μάλιστα. Είμαι στα δικαστήρια αυτή τη στιγμή, προσπαθώ να βρω το δίκαιο μου, το οποίο δυσκολεύομαι πάρα πολύ βάσει νομοθεσίας που υπάρχει, το ότι παραβιάζω την άδεια οδικής μου χρήσης, και ειδικά τονίζοντας ότι δεν παρκάρουμε, σταματάμε και αναμένουμε τον πελάτη μας. Δεν είμαι βέβαια η μόνη επαγγελματία. Δεν κατεβαίνετε από το αυτοκίνητο να τα αφήσετε εκεί και να φύγετε. Είστε μέσα, με ανοιχτή τη μηχανή και έρχονται και σας γράφουν. Βέβαια. Με κάθε πάσα δικαιολογία. Η βασική τους αρχική δικαιολογία είναι ότι εκεί δεν δικαιούμαστε γιατί είναι στάση λεωφορείου. Δεν αναγνωρίζουν καν ότι είναι σταθμός. Και η επόμενη κίνηση είναι η παραβίαση της άδειας οδικής χρήσης. Τι στάση είναι, σταθμός είναι. Στάση είναι μες στον δρόμο που σταματά το λεωφορείο και είναι σταθμός. Δεν το παραδέχονται οι αρχές αυτό. Και αναφέρομαι σε όλο των ειδών τις αρχές. Δήμος, αστυνομία, τμήμα οδικών μεταφορών, όλοι καταγγέλνουν. Την Παρασκευή περασμένη είχα δικαστήριο στην αρχή Αδειών, η οποία με δίκασε για πειθαρχικό παρακαλώ αδίκημα. Ποιο ήταν αυτό το αδίκημα της? Ήταν η παραβίαση της άδειας οδικής μου χρήσης. Πού είναι η πιάτσα σας εσάς? Στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο που καταδικαζόμουν είναι σε ένα γραφείο ταξί ιδιωτικό, το οποίο λογικό έως το ελεύθερος επαγγελματίας δεν μπορώ να πάω να παρκάρω εκεί. Δεν έχω δικαίωμα σε ξένη επιχείρηση να μπω μέσα. Έχετε αγοράσει την άδεια από αλλού και αυτή η άδεια συνοδευόταν με την πιάτσα τη συγκεκριμένη στο γραφείο ταξί. Δεν υπάρχει από μένα αγορά της άδειας. Το αυτοκίνητο που δούλευα. Το αυτοκίνητο που δουλεύετε, ναι. Ναι, η άδειά του ήταν εκεί. Όμως για να μπορέσω να πηγαίνω εκεί πρέπει να δουλεύω εκεί. Ευχαριστούμε, κυρία Βασιλική. Καλημέρα σας. Λοιπόν, καλημέρα. Από ποιον θα ξεκινήσουμε, ποιος θα πάρει το λόγο? Η κυρία Κοφτερού. Ελάτε, έχουμε λίγο χρόνο. Εκείνο που θα ήθελα να διαβεβαιώσω εδώ και τον κύριο Κιλίλη που εκπροσωπεί τους οδηγούς ταξί Λευκωσίας, αλλά και όλους τους εμπλεκόμενους,
είναι ότι σαν Υπουργείο καταβάλουμε κάθε προσπάθεια. Είδαμε με πολλή κατανόηση τα αιτήματα που είχαν έρθει. Είχαμε προωθήσει αρκετά από αυτά. Και το τέλος κυκλοφορίας είχε δέσμευση ο Υπουργός από το Φεβρουάριο ότι θα το προχωρούσε με τις διαδικασίες που έχουμε στο δημόσιο, δημόσιας διαβούλευσης κλπ. Μας πρόλαβε η Βουλή και είχαμε συνενέσει με τη μείωση του τέλους κυκλοφορίας με έναν οριζόντιο τέλος των 80 ευρώ. Για το σχέδιο απόσυρσης να διευκρινίσω ότι εκείνο που είχε δοθεί και στους συνδέσμους των οδηγών ταξί ήταν μια πρώτη τροφή για προβληματισμό, έτσι ώστε να διαμορφώσουμε μαζί ένα σχέδιο, εξού και υπήρχαν αντιδράσεις και ακόμα μελετάτε το θέμα. Για το θέμα του πετρελαίου έχουμε μιλήσει. Για το θέμα των πιατσών μπορώ να στείλω στον κύριο Κιλίλη. Όχι, μην του στείλετε τίποτα. Να μας πείτε αυτές τις τρευλώσεις και οι παραλογισμοί που αφήνουν και περιθώριο να παίζουν και παιχνίδια και κάποιοι να εξυπηρετούν κάποιους, πότε θα τελειώσουν. Ακριβώς για αυτούς τους λόγους η πρόθεση του Υπουργείου είναι να διαφοροποιήσει εντελώς το σχέδιο αδειοδότησης των ταξί. Λοιπόν, κύριε Αντωνίου. Έχουν θυχτεί αρκετά θέματα. Το πρώτο θέμα είναι οι καταγγελίες. Ο καλύτερος έλεγχος για τους παράνομους. Πράγματι, πάρα πολλές φορές στην Επιτροπή μας τέθηκε αυτό το θέμα, πολλά παράπονα πριν 2 χρόνια. Τέθηκε ενώπιον μας και συγκεκριμένος κατάλογος καταγγελίες για συγκεκριμένα αυτοκίνητα ιδιωτικής χρήσης που ασκούσαν αυτό το επάγγελμα του ταξιτζή. Κοινοποιήσαμε αυτό τον κατάλογο στον τότε Υπουργό Συγκοινωνιών, τον κύριο Φλουρέντζου. Ζήτησε αμέσως από τον Υπουργό Δικαιοσύνης να ελέξει τα συγκεκριμένα οχήματα. Έχουμε και την απάντηση εδώ. Δυστυχώς στις περισσότερες περιπτώσεις δεν διαπιστώθηκε ότι πρέπει να συλληφθούν επ' αυτοφόρο να πληρώνουν, να δέχονται πληρωμή. Τόσο οι επόπτες όσο και η αστυνομία πρέπει να κάνει καλύτερο έλεγχο, γιατί σίγουρα είναι σοβαρό το πρόβλημα των παρανόμων. Τώρα, όσον αφορά το θέμα που λέχθηκε για τις λιμουζίνες, πράγματι, αν υιοθετούσαμε το νομοσχέδιο ως είχε, θα είχαν 5.000 οχήματα τα οποία θα είχαν τη δυνατότητα να ενταχθούν και να ασκούν το επάγγελμα του ταξιτζή. Είναι γι' αυτό το λόγο που αφαιρέσαμε όλα αυτά τα οχήματα πολυτελείας και πιστεύω ότι έχουν ικανοποιηθεί. Πράγματι, τώρα ο λόγος που υπάρχουν πάρα πολλά ταξί που στο σύνολο τους είναι 1.540 αστικά και 288 αγροτικά ταξί. Ένας από τους λόγους είναι και 300 προσωπαγείς άδειες που είχαν δοθεί το 2003, που κακώς είχαν δοθεί και κακώς η Βουλή, και εδώ πρέπει να κάνουμε και την αυτοκριτική μας, έχει καταργήσει αυτή την. Το ένα κακό μετά το άλλο. Κακώς που δόθηκαν και κακώς η Βουλή μετά που τις έκανε, τους έδωσε και την αξία που τους έδωσε. Μετά έδωσε αυτή την αξία. Αλλά πρέπει να πούμε ότι ο αριθμός αυτός αυξήθηκε όχι μόνο. Τι είχαμε εκλογές, είχαμε τότε πριν από εκλογές, ήταν. Κύριε Κιλίλη, εκλογές θα είχαμε. Ξέρω κάποιοι από εμάς είχαμε προειδοποιήσει τότε και δεν ψηφίσαμε τουλάχιστον την κατάργηση αυτών των προσωπικών αδειών, αλλά η πλειοψηφία αυτό αποφάσισε. Αλλά να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Επειδή αναφέρετε τις εκλογές, κυρία Βρετλά, πρέπει να πούμε ότι επειδή η αναθεωρητική αρχή αδειών είναι το ανώτερο εκτελεστικό όργανο, πάρα πολλές άδειες έχουν δοθεί από την αναθεωρητική αρχή. Ότι είναι γνωστή η διαδικασία. Γίνεται μελέτη από το Τμήμα Οδικών Μεταφορών, γίνεται διαδικασία προκήρυξης και αποφασίζει η αρχή αδειών. Όμως πάρα πολλοί προσφεύγουν ακολούθως στην αναθεωρητική αρχή και έχουν δοθεί πάρα πολλές άδειες στην αναθεωρητική αρχή. Ένα λεπτούλι έχετε και θα τα ξαναπούμε. Ναι, αλλά πας τούτο που είπας. Ναι. Είχαμε εκλογές, δοθήκαν άδειες. Τελειώσαν οι εκλογές. Έδωσαν η άλλη πλευρά, άλλες τόσες που μέσω της αναθεωρητικής. Να σας πω, έχουμε πάλι εκλογές τώρα, λέτε, να βάλετε αιτήματα, να κερδίσετε κάτι. Όχι, μας ή μάθαμε, κύριε Εσείς έχετε ικανοποιήσει πολλά αιτήματά σας σε περίοδο. Λοιπόν, να πούμε ορισμένα πράγματα. Χρειάζονται 2 για αυτό. Εδώ υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Προωθούνται οι επαγγελματίες οδηγοί στην παρανομία. Όλοι εγώ καθημερινά έρχονται τα μέλη μου και λένε σας εξωθούν, έτσι, ναι, να το πουλήσω και πιο έναν ιδιωτικό. Μάλιστα. Να γλιτώσω. Γλιτώνω 4.000 ευρώ το χρόνο και λειτουργώ όπως λειτουργά, αφού δεν έχει κανένα να με ενοχλήσει, ούτε παρανομία. Και να μην με καταγγέλει γιατί έπιασα πελάτη που το σταθμό του λεωφορείου, αγαπητή κουφτό. Να μην με καταγγέλει, δεν μπορεί να με καταγγέλει. Ναι, γιατί... Ενώ με το ταξί μπορεί να με καταγγέλει. Ναι. Άρα και εγώ σας προκαλώ όσο για τις πιάτσες να μας πείτε πότε θα τελειώσουν. Πείτε στον αέρα πότε θα τελειώσουν. Προκαλώ σας. Εάν δώσετε έστω και όχι 6 μήνες, δώστε μου χρόνια. 5 μου χρόνια. Προκαλώ σας.
Δεν μπορώ να δώσω, διότι δεν είναι εγώ που εμείς σαν Υπουργείο που τις καθορίζουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Η αρχαία δεν ελπίζω να σας ακούει αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να σας ακούει. Και να μην μας ακούν θα τους ενημερώσουμε. Και να πάρουν τις αποφάσεις να δούμε ποιος είναι να τις κόψει μετά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι. Εδώ ολοκληρώθηκε η εκπομπή.